Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, η πρώην ανωτάτη σχολή οικονομικών και εμπορικών επιστημών, είναι το αρχαιότερο εκπαιδευτικό ίδρυμα της πατρίδας μας στους χώρους των οικονομικών επιστημών και της διοίκησης επιχειρήσεων. Αργότερα προσθέθηκαν τα γνωστικά αντικείμενα της πληροφορικής και της στατιστικής. Από το 1920, με πολύ ψηλό αίσθημα ευθύνης, το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών συμβάλλει αποφασιστικά στη δημιουργία του πολυτιμότερου πόρου που μπορεί μια χώρα να έχει, δηλαδή το ανθρώπινο κεφάλαιό της. Το Γραφείο Διασύνδεσης του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών είναι το πρώτο γραφείο αυτού του είδους που ιδρύθηκε σε ελληνικό πανεπιστήμιο το 1992 και μαζί με το Γραφείο Πρακτικής Άσκησης και την Μονάδα Καινοτομίας και Επιχειρηματικότητας αποτελούν τη δομή απασχόλησης και σταδιοδρομίας του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Αποστολή του Γραφείου Διασύνδεσης, όπως λέει και το όνομά του, είναι να φέρει σε επαφή τους φοιτητές και τους αποφοίτους του Πανεπιστημίου μας με την αγορά εργασίας, τόσο στον ιδιωτικό όσο και τον δημόσιο τομέα. Για να το επιτύχει αυτό, έχει αναπτύξει μια σειρά δράσεων και υπηρεσιών που αναπτύσσονται κυρίως σε δύο άξονες. Ο πρώτος άξονας αφορά τις υπηρεσίες προς τις επιχειρήσεις και ο δεύτερος άξονας αφορά τις υπηρεσίες προς τους φοιτητές μας από φοιτητές, είτε των προπτυχιακών μας είτε των μεταπτυχιακών μας. Και καταλάβαμε, διαπιστώσαμε μέσα από τα χρόνια ότι υπάρχει μια ανάγκη να βοηθήσουμε τους φοιτητές και τους αποφοιτητές σήμερα, πέρα από την τεχνική τους επάρκεια, να στοιχειοθετήσουν καλύτερα και την επαγγελματική τους κινητικότητα. Αυτή ξεκινάει από το βιογραφικό σημείωμα, το οποίο σήμερα οφείλει να είναι άψογα καταρτισμένο και δομημένο. Συνεχίζει με τη συνέντευξη επιλογής, δηλαδή βοηθούμε τους υποψηφίους να είναι έτοιμοι, κατάλληλα προετοιμασμένοι εν ώψη διαδικασίας αναζήτησης εργασίας και έβρεσης εργασίας. Συνεχίζουμε με το πλάνο καριέρας, δηλαδή με το τι έχουν κάνει στην εκπαίδευσή τους, τι μπορούν να κάνουν τα επόμενα επαγγελματικά τους βήματα, που μπορούν να κινηθούν και η μεταπτυχιακή τους ειδίκευση. Μία το εργαλείο και άλλη μία τα καθήκοντά σου εκεί, η θέση σου εκεί, με τι ασχολείσαι. Ασχολούμαστε με τα μεταπτυχιακά αυτά καθεαυτά, εσωτερικού-εξωτερικού, και συνεργαζόμαστε με τους φοιτητές και τους αποφοιτητές στο κομμάτι της επιλογής των μεταπτυχιακών. Δηλαδή, τι έχουν κάνει μέχρι τη φάση αυτή εκπαιδευτικά, ποια η επιστημονική τους κατάρτιση και ποιο θέλουν να είναι το επόμενο επιστημονικό τους πεδίο. Η πιο σημαντική εκδήλωση που πραγματοποιεί ετησίως στο Γραφείο Διασύνδεσης είναι οι Μέρες Καριέρας του Οικονομικού Πανεπιστήμιου Αθηνών, όπου εκπρόσωποι εταιριών, συνήθως από διευθύνσεις ανθρώπινου δυναμικού, έρχονται σε ειδικά διαμορφωμένους χώρους και έρχονται σε επαφή μέσω συνεντεύξεων με φοιτητές και αποφοιτητές του Πανεπιστήμιου μας. Ο θεσμός της πρακτικής άσκησης στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών αποτελεί ένα απόσπαστο κομμάτι της φοιτητικής ζωής τους. Και γιατί το λέω αυτό? Νομίζω ότι έχουμε ένα πολύ σαφή στόχο, σαν κεντρικό γραφείο πρακτικής άσκησης. Έχουμε ένα ξεκάθαρο πλάνο δράσης και έχουμε και ανθρώπους, τους κατάλληλους ανθρώπους για να τον υλοποιήσουμε. 15% των φοιτητών μας, οι οποίοι πραγματοποιούν πρακτική άσκηση σε επιχειρήσεις και οργανισμούς, στη συνέχεια, μετά το πέρας της πρακτικής άσκησης, μετά την ολοκλήρωσή της, δέχονται προσφορές για μόνιμη θέση απασχόλησης στη συγκεκριμένη επιχείρηση ή στο συγκεκριμένο φορέα και οργανισμό. Είναι ένα εργαλείο το οποίο βοηθάει τα στελέχη του μάρκετινγκ της επικοινωνίας. Πιο συγκεκριμένα, ο στόχος μας είναι να δημιουργήσουμε μια κουλτούρα τόσο στους φοιτητές όσο και στις συνεργαζόμενες επιχειρήσεις. Ο πρώτος στόχος είναι οι φοιτητές να μπορέσουν να συνδέσουν τη θεωρία με την πράξη. Για το σκοπό αυτό, απαιτούμε από τις επιχειρήσεις οι οποίοι συνεργάζονται στο πλαίσιο του θεσμού της πρακτικής άσκησης να δημιουργήσουν πραγματικές παραγωγικές θέσεις. Ο δεύτερος επιμέρους στόχος είναι να δώσει δυνατότητα στους φοιτητές να αποκτήσουν μια πρόσβαση στην αγορά εργασίας και να εξοικειωθούν με το εργασιακό περιβάλλον. Ο τρίτος στόχος είναι να δοθεί δυνατότητα στους φοιτητές να αποκτήσουν μια εικόνα για την αγορά εργασίας, ώστε να μπορέσουν να προσδιορίσουν με σαφήνεια την αυριανή επαγγελματική τους ζωή και καριέρα. Ο τελευταίος πυλώνας αφορά την αξιολόγηση. Εδώ είμαστε πάρα πολύ απαιτητικοί, γιατί ζητάμε και από τους φοιτητές οι οποίοι έχουν ολοκληρώσει την πρακτική άσκηση να κάνουν τη σχετική αξιολόγηση της εμπειρίας.
Ταυτόχρονα, ζητάμε και από τις επιχειρήσεις και οργανισμούς, οι φορείς που υποδέχονται τους φοιτητές μας, να αξιολογήσουν τις επιδόσεις και την απόδοση του κάθε φοιτητή. Αυτό μας βοηθάει να δούμε, πρώτον, κατά πόσο οι φοιτητές αποκόμισαν αυτά τα οποία εμείς ευελπιστούσαμε, αλλά και δεύτερον και πολύ σημαντικό, να, αν μου επιτραπεί η έκφραση, να ξεσκαρτάρουμε επιχειρήσεις οι οποίες δεν τοποθετούν φοιτητές σε πραγματικά παραγωγικές θέσεις εργασίας, με αποτέλεσμα εμείς στο μέλλον αυτές να τις βάζουμε, αν θέλετε, σε μια λίστα που δεν τις συνιστούμε στους φοιτητές για πραγματοποίηση πρακτικής άσκησης. Στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών ξεκινήσαμε μια επικέντρωση σε θέματα καινοτομίας και επιχειρηματικότητας από τις αρχές του 2000. Ήδη αυτή τη στιγμή διδάσκονται 15 μαθήματα σε προπτυχιακό και μεταπτυχιακό επίπεδο, τα οποία παρακολουθούν πάνω από 1.000 φοιτητές σε ένα πρακτικό περιβάλλον όπου υλοποιούν επιχειρηματικά πλάνα αλλά και σχεδιάζουν νεοφυείς επιχειρήσεις. Να γνωρίζεις ανά πάσα στιγμή τη διαθεσιμότητα που έχει στα προϊόντα. Επίσης, έχουμε ένα εξειδικευμένο μεταπτυχιακό, το International MBA, το οποίο έχει μια κατεύθυνση σε θέματα καινοτομίας και επιχειρηματικότητας, όπου το παρακολουθούν κάθε χρόνο 15 με 20 φοιτητές και αυτοί, πέρα από το MBA, σχεδιάζουν και υλοποιούν τις νέες τους επιχειρήσεις. Στα πλαίσια των διαγωνισμών που οργανώνουμε και ειδικά του διαγωνισμού Innovation, που έχει σχέση με την ψηφιακή επιχειρηματικότητα, κάθε χρόνο φοιτητές μας διακρίνονται στις πρώτες θέσεις από το μεταπτυχιακό, το διεθνές MBA, που υπάρχει κατεύθυνση καινοτομία και επιχειρηματικότητα. Κάθε χρόνο, τουλάχιστον 3 με 4 απόφοιτοι προχωράνε με επιτυχία στη δημιουργία καινοτόμων επιχειρήσεων, με ιδιαίτερη εξωστρέφεια, παίρνοντας και πολύ σοβαρά βραβεία διεθνή και δημιουργώντας επιχειρήσεις οι οποίες έχουν υψηλή επίδραση και όχι μόνο για την Ελλάδα, αλλά και διεθνώς. Όλες αυτές οι δράσεις στο Πανεπιστήμιο μας συντονίζονται από τη Μονάδα Καινοτομίας και Επιχειρηματικότητας, η οποία λειτουργεί εδώ και χρόνια, ήδη έχει ενταχθεί στο οργανόγραμμα του Πανεπιστημίου και βοηθάει πάρα πολύ όλους τους καθηγητές του Πανεπιστημίου μας που θέλουν να ασχοληθούν με τα θέματα εκπαίδευσης και έρευνας σε αυτό το χώρο. Τουλάχιστον 20 αυτή τη στιγμή συνάδελφοι στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών ασχολούνται είτε εκπαιδευτικά είτε ερευνητικά με αυτό το αντικείμενο. Από το 2014 και στα πλαίσια του έργου Αθήνα, του Δήμου Αθηναίων, έχουμε σχεδιάσει και λειτουργούμε ένα κέντρο καινοτομίας και επιχειρηματικότητας, το οποίο βοηθάει ερευνητές του Πανεπιστημίου, μεταπτυχιακούς φοιτητές, αλλά και απόφοιτους που έχουν καινοτόμες επιχειρηματικές ιδέες, να έρθουν και με τη βοήθεια ειδικών εμπειρογνωμόνων να τις υλοποιήσουν. Αυτή τη στιγμή, 25 περίπου ομάδες υλοποιούν την επιχειρηματική τους ανάπτυξη στα πλαίσια αυτού του κέντρου που λέγεται Athens Center of Entrepreneurship and Innovation, ACIN. Το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών είναι ανοιχτό σε συνεργασίες και συνέργειες. Ήδη έχουμε πολύ στενή συνεργασία με πανεπιστήμια από την Κύπρο, τη Γερμανία, την Ιρλανδία, την Πολωνία, την Ισπανία και ξεκινάμε αυτό το καλοκαίρι ένα διεθνές καλοκαιρινό σχολείο, ειδικά για ερευνητές και επιστήμονες στο χώρο της πληροφορικής και πώς μπορούν να αξιοποιήσουν αυτές τις νέες τεχνολογίες για να δημιουργήσουν νέα επιχειρηματικά μοντέλα με έμφαση στο διαδίκτυο. Στην αφετηρία της δεύτερης εκατονταετίας του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών και μέσα σε αντίξωες συνθήκες, κατορθώνουμε με ευελιξία όχι μόνο να επιβιώνουμε, αλλά να εξελισσόμαστε, να ορματιζόμαστε και να σχεδιάζουμε ένα καλύτερο μέλλον. Ορματιζόμαστε ένα πανεπιστήμιο με ακόμη μεγαλύτερη διεθνή αναγνώριση από τη σημερινή, που θα προσελκύει ό,τι καλύτερο από διδακτικό προσωπικό και ό,τι πιο ελπιδοφόρο από προπτυχιακούς και μεταπτυχιακούς φοιτητές, όχι μόνο από τη χώρα μας, αλλά και από την ευρύτερη γεωγραφική μας περιοχή. Με άλλα λόγια, οραματιζόμαστε να καταστούμε ένα διεθνές πανεπιστήμιο. Ένα πανεπιστήμιο που θα μπορεί να απλωθεί στις χώρες του ευρύτερου γεωγραφικού του χώρου.